Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί ο γείτονάς σας μαζεύει καλάθια γεμάτα φρούτα κάθε καλοκαίρι, ενώ τα δικά σας δέντρα βγάζουν μόνο λίγους καχεκτικούς καρπούς? Σήμερα θα μιλήσουμε για τα 7 οποροφόρα δέντρα που πρέπει να κλαδέψετε τον Απρίλιο για να τριπλασιάσετε τη συγκομιδή σας το επόμενο καλοκαίρι. Σας υπόσχομαι ότι μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα μάθετε ένα μυστικό που ανατρέπει όλα όσα ξέρατε. Εδώ είναι το παράδοξο. Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι το κόψιμο των κλαδιών πληγώνει το δέντρο. Όμως, η αλήθεια είναι ακριβώς η αντίθετη. Αν αφαιρέσετε τα σωστά μέρη την κατάλληλη στιγμή, το δέντρο σας θα εκραγεί από ζωή. Σήμερα θα αποκαλύψουμε γιατί ο Απρίλιος, και όχι ο βαρύς χειμώνας, είναι ο πραγματικός χρυσός μήνας για ορισμένα δέντρα. Αλήθεια, έχετε ποτέ καταστρέψει ένα φυτό επειδή το κλαδέψατε εντελώς λάθος εποχή? Γράψτε μου στα σχόλια την εμπειρία σας, γιατί είμαι σίγουρος ότι όλοι έχουμε κάνει αυτό το λάθος στο παρελθόν. Για να καταλάβουμε γιατί συμβαίνει αυτό, πρέπει να γυρίσουμε λίγο πίσω στον χρόνο. Ιστορικά, οι αγρότες κλάδευαν τα δέντρα τους μέσα στα κρύα του χειμώνα. Ο λόγος ήταν απλός. Τον χειμώνα δεν είχαν άλλες γεωργικές εργασίες, οπότε είχαν άπλετο χρόνο. Αυτή η πρακτική έγινε παράδοση και πέρασε από γενιά σε γενιά. Όμως, η σύγχρονη επιστήμη της βοτανικής μας έδειξε κάτι εντελώς διαφορετικό. Τα δέντρα είναι ζωντανοί οργανισμοί με δικό τους κυκλοφορικό σύστημα. Τον χειμώνα βρίσκονται σε λίθαργο. Οι χυμοί τους κρύβονται βαθιά μέσα στις ρίζες για να προστατευτούν από τον παγετό. Αν ανοίξετε μια πληγή τότε, το δέντρο δεν έχει τα υγρά για να την κλείσει. Παραμένει ανοιχτή, προσκαλώντας μύκητες και βακτήρια. Τον Απρίλιο όμως τα πράγματα αλλάζουν δραματικά. Η θερμοκρασία ανεβαίνει. Το χώμα ζεσταίνεται. Οι χυμοί ανεβαίνουν σαν πίδακας προς τα πάνω. Κάθε τομή που κάνετε τώρα επουλώνεται σχεδόν αμέσως. Ο Απρίλιος είναι ο μήνας της αναγέννησης και εμείς θα εκμεταλλευτούμε αυτήν ακριβώς τη φυσική δύναμη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να ξετυλίγουμε το κουβάρι. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κατανοήσουμε είναι η ίδια η διαδικασία του αιαρινού κλαδέματος. Υπάρχει ένας τεράστιος μύθος που λέει ότι την Άνοιξη δεν αγγίζουμε τα δέντρα γιατί θα χάσουν τους χυμούς τους. Αυτό είναι απολύτως λάθος. Ο Απρίλιος είναι ο μήνας όπου βλέπετε ξεκάθαρα ποια κλαδιά είναι ζωντανά και ποια έχουν νεκρωθεί από το κρύο του χειμώνα. Φανταστείτε το σαν να έχετε έναν χάρτη του δέντρου μπροστά σας. Δεν χρειάζεται πλέον να μαντεύετε ποιο κλαδί θα βγάλει φύλλα. Τα μπουμπούκια είναι ήδη εκεί. Αυτό σας επιτρέπει να κάνετε χειρουργικές κινήσεις. Κόβοντας τα άρρωστα ή νεκρά κλαδιά, σταματάτε την εξάπλωση ασθενειών. Ένα εξαιρετικό παράδειγμα είναι η εικόνα ενός δέντρου που έχει ένα σπασμένο ξερό κλαδί από τους χειμωνιάτικους ανέμους. Αυτό το κλαδί είναι σαν μια ανοιχτή πόρτα για τα έντομα. Αφαιρώντας το τώρα, σφραγίζετε την πόρτα. Το δέντρο κατευθύνει την ενέργειά του στα υγιή μέρη, αντί να προσπαθεί μάταια να σώσει κάτι που έχει ήδη χαθεί. Έτσι, δημιουργείτε τον τέλειο καμβά για την παραγωγή. Πριν πάμε στο πρώτο δέντρο, ας μιλήσουμε για τον εξοπλισμό σας. Αυτό είναι το θεμέλιο της επιτυχίας. Πολλοί παίρνουν ένα παλιό σκουριασμένο ψαλίδι από την αποθήκη και αρχίζουν να κόβουν. Αυτό είναι εγκληματικό για την υγεία του φυτού. Ένα βρώμικο εργαλείο μεταφέρει μολύνσεις από το ένα κλαδί στο άλλο. Σκεφτείτε το σαν έναν χειρουργό που δεν πλένει τα χέρια του πριν την επέμβαση. Πριν ξεκινήσετε το κλάδεμα του Απριλίου, πρέπει να απολυμάνετε τα εργαλεία σας. Χρησιμοποιήστε ινόπνευμα ή ένα μείγμα νερού με λίγη χλωρίνη. Σκουπίστε καλά τις λεπίδες. Επίσης, τα εργαλεία πρέπει να είναι εξαιρετικά κοφτερά. Μια καθαρή, λία τομή κλείνει γρήγορα. Μια μασημένη τομή, αποστομωμένο ψαλίδι, αφήνει το ξύλο εκτεθειμένο. Ένα τρανταχτό παράδειγμα είναι όταν βλέπετε την άκρη ενός κλαδιού να είναι ξεφτισμένη και γεμάτη ρογμές μετά το κόψιμο. Εκεί μέσα θα φωλιάσουν τα παράσιτα. Ξοδέψτε 10 λεπτά για να ακονίσετε και να καθαρίσετε τον εξοπλισμό σας. Αυτή η μικρή λεπτομέρεια είναι που θα διαχωρίσει μια μέτρια συγκομιδή από μια εντυπωσιακή. Και τώρα περνάμε στο πρώτο δέντρο της λίστας μας. Η αγαπημένη μας λεμονιά. Η λεμονιά είναι ένα δέντρο που αγαπάει τον ήλιο και απεχθάνεται το κρύο.
Πολλοί βιάζονται να την κλαδέψουν το Φεβρουάριο. Αν όμως πέσει ένας όψιμος παγετός τον Μάρτιο, το δέντρο θα καταστραφεί. Ο Απρίλιος είναι ο μήνας της ασφάλειας. Ο κίνδυνος του πάγου έχει περάσει οριστικά. Τώρα η λεμονιά ετοιμάζεται για τη μεγάλη της ανθοφορία. Το μυστικό εδώ είναι να ανοίξουμε το κέντρο του δέντρου. Φανταστείτε τη λεμονιά σαν ένα ποτήρι. Το κέντρο πρέπει να είναι άδειο, ώστε να κυκλοφορεί ελεύθερα ο αέρας και να μπαίνει ο ήλιος. Αν το δέντρο είναι πολύ πυκνό στο κέντρο, τα φύλλα μένουν υγρά από την πρωινή δροσιά. Αυτή η υγρασία είναι το τέλειο περιβάλλον για μύκητες. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα κακής διαχείρισης είναι όταν βλέπετε τις λεμονιές να έχουν κιτρινισμένα, άρρωστα φύλλα στο εσωτερικό τους. Αυτό φωνάζει ότι το δέντρο δεν αναπνέει. Κόψτε λοιπόν τα κλαδιά που μπλέκονται στο κέντρο και αφήστε το φως να περάσει παντού. Συνεχίζοντας με τη λεμονιά, υπάρχει μια συγκεκριμένη κατηγορία κλαδιών που πρέπει να εξαφανίσετε αμέσως. Αυτά είναι τα λεγόμενα λέμαργα. Πρόκειται για εκείνα τα μακριά, ίσια κλαδιά που πετάγονται κάθετα προς τον ουρανό, συνήθως από τον κορμό ή τα χοντρά μπράτσα. Αναπτύσσονται με τρομακτική ταχύτητα. Υπάρχει ένας μύθος ότι αυτά τα κλαδιά θα δώσουν πολλά λεμόνια επειδή φαίνονται δυνατά. Η αλήθεια είναι ακριβώς η αντίθετη. Αυτά τα κλαδιά λειτουργούν σαν παράσιτα. Ρουφάνε όλη την ενέργεια, το νερό και τα θρεπτικά συστατικά του δέντρου, αλλά δεν βγάζουν ποτέ άνθη. Είναι εντελώς στήρα. Σκεφτείτε τα σαν ανεπιθύμητους επισκέπτες που τρώνε το φαγητό χωρίς να προσφέρουν τίποτα. Αφαιρώντας αυτά τα κάθετα κλαδιά τον Απρίλιο, από τη βάση τους, στέλνετε ένα ξεκάθαρο μήνυμα στο δέντρο. Του λέτε να σταματήσει να σπαταλά την ενέργειά του στο άχρηστο ξύλο και να τη διοχετεύσει στη δημιουργία λουλουδιών και τελικά ζουμερών λεμονιών. Η διαφορά στη συγκομιδή σας θα είναι άμεσα ορατή. Το δεύτερο δέντρο μας είναι η πορτοκαλιά. Παρόλο που ανήκει και αυτή στα εσπεριδοειδή, η προσέγγιση έχει μικρές αλλά κρίσιμες διαφορές. Η πορτοκαλιά έχει την τάση να δημιουργεί μια πολύ πυκνή στρογγυλή κόμη, σαν μια πράσινη μπάλα. Πολλοί κυπουροί την αφήνουν ακλάδευτη για χρόνια, νομίζοντας ότι όσο περισσότερα φύλλα, τόσο περισσότερα πορτοκάλια. Αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος. Όταν η κόμη είναι αδιαπέραστη, τα πορτοκάλια θα βγουν μόνο στην εξωτερική επιφάνεια του δέντρου. Το εσωτερικό θα είναι εντελώς άδειο και σκοτεινό. Ο στόχος σας τον Απρίλιο είναι να δημιουργήσετε μικρά παράθυρα φωτός μέσα στο φύλλωμα. Δεν την πετσοκόβουμε, απλώς αφαιρούμε επιλεκτικά κάποια κλαδιά για να μπει ο ήλιος σε βάθος. Φανταστείτε ότι πρέπει να μπορείτε να δείτε μέσα από το δέντρο σε ορισμένα σημεία. Ένα λαμπρό παράδειγμα σωστού κλαδέματος είναι όταν βλέπετε πορτοκάλια να κρέμονται ακόμα και κοντά στον κεντρικό κορμό. Αυτό σημαίνει ότι ο ήλιος έφτασε μέχρι εκεί και ξύπνησε τα μάτια του δέντρου. Ένας από τους μεγαλύτερους κινδύνους στην πορτοκαλιά είναι το κλάδεμα της κορυφής, το γνωστό καρατόμημα. Υπάρχει η λανθασμένη πεποίθηση ότι αν κόψουμε το δέντρο οριζόντια από πάνω, θα δυναμώσει. Αυτό είναι καταστροφικό. Η πορτοκαλιά αποθηκεύει μεγάλη ποσότητα υδατανθράκων στα ψηλά της φύλλα. Αν της κόψετε το κεφάλι απότομα, παθαίνει σοκ. Αντιδρά βγάζοντας αμέτρητα λέμαργα κλαδιά για να αναπληρώσει το φύλλωμα που έχασε, ξεχνώντας εντελώς να παράγει φρούτα. Το σωστό είναι να διατηρήσουμε το φυσικό της σχήμα που μοιάζει με ομπρέλα. Τον Απρίλιο αφαιρούμε μόνο τα κλαδιά που διασταυρώνονται και τρίβονται μεταξύ τους. Όταν δύο κλαδιά τρίβονται με τον αέρα, δημιουργούν πληγές στον φλοιό. Αυτές οι πληγές είναι η τέλεια είσοδος για την ψώρα και άλλες ασθένειες. Παρατηρήστε προσεκτικά τον κορμό. Αν δείτε σημάδια τριβής, αφαιρέστε το πιο αδύναμο από τα δύο κλαδιά. Έτσι, προστατεύετε το δέντρο σας και εξασφαλίζετε ότι η ενέργεια πάει στους καρπούς. Προχωράμε στο τρίτο δέντρο μας, τη μυλιά. Η μυλιά είναι ένα κλασικό δέντρο που παραδοσιακά κλαδεύεται στα μέσα του χειμώνα. Όμως, η επιστήμη έχει δείξει ότι ένα αργοπορημένο κλάδεμα, ακριβώς στην αρχή του Απριλίου, μπορεί να κάνει θαύματα, ειδικά σε περιοχές με απρόβλεπτη άνοιξη. Γιατί? Επειδή καθυστερώντας το κλάδεμα, καθυστερείται ελαφρώς και την άνθηση του δέντρου.
Αυτό είναι σωτήριο αν έχετε συχνά παγετούς αργά την άνοιξη που καίνε τα λουλούδια σας. Είναι σαν να βάζετε το δέντρο σε μια ελαφριά αναμονή. Τον Απρίλιο, τα μπουμπούκια αρχίζουν να φουσκώνουν. Είναι η στιγμή που μπορείτε να ξεχωρίσετε εύκολα ποια μπουμπούκια θα δώσουν φύλλα και ποια θα δώσουν μήλα. Τα μπουμπούκια των φρούτων είναι συνήθως πιο στρογγυλά και παχιά. Βλέποντας αυτή τη διαφορά, μπορείτε να κλαδέψετε με απίστευτη ακρίβεια. Ένα τέλειο παράδειγμα είναι όταν στέκεστε μπροστά στο δέντρο και μπορείτε κυριολεκτικά να μετρήσετε πόσα μήλα θα σας δώσει ένα συγκεκριμένο κλαδί. Αυτό δεν μπορείτε να το κάνετε τον Ιανουάριο με τίποτα. Στη Μιλιά, το μεγαλύτερο μυστικό για να τριπλασιάσετε τη σοδειά σας είναι η διαχείριση αυτών των μικρών βλαστών που φέρουν τα μπουμπούκια των φρούτων. Πολλοί αρχάριοι, στην προσπάθειά τους να συμμαζέψουν το δέντρο, κόβουν όλα τα μικρά κοντόχοντρα κλαδάκια, νομίζοντας ότι είναι άχρηστα. Αυτό είναι μια τεράστια παγίδα. Αυτά ακριβώς τα κοντά κλαδάκια είναι που θα σας δώσουν τα μήλα. Αν τα κόψετε, θα περιμένετε μάταια για φρούτα. Τον Απρίλιο, εστιάστε στην αφαίρεση των παλιών, χοντρών κλαδιών που δεν παράγουν πια, κάνοντας χώρο για τα νεότερα. Επίσης, πρέπει να μειώσετε το μήκος των νέων βλαστών κατά το 1/3. Αυτή η κίνηση ενθαρρύνει το δέντρο να δημιουργήσει περισσότερα από αυτά τα πολύτιμα μικρά κλαδάκια καρποφορίας για την επόμενη χρονιά. Σκεφτείτε το σαν μια επένδυση στο μέλλον. Κόβετε λίγο τώρα για να πάρετε τα τριπλάσια την επόμενη σεζόν. Έτσι διατηρείτε το δέντρο παραγωγικό και γεμάτο ζωή. Είναι σημαντικό να διακρίνουμε δύο βασικές τεχνικές στη Μιλιά: το αρέωμα και το κόντεμα. Το αρέωμα σημαίνει ότι αφαιρούμε ένα ολόκληρο κλαδί από τη βάση του. Αυτό δίνει φως και αέρα. Το κόντεμα σημαίνει ότι κόβουμε μόνο την άκρη ενός κλαδιού. Αυτό ενθαρρύνει τη διακλάδωση. Ο μύθος λέει ότι πρέπει να κοντένουμε όλα τα κλαδιά για να μείνει το δέντρο μικρό. Όμως, αν κάνετε μόνο κόντεμα, η Μιλιά θα αντιδράσει, βγάζοντας μια ζούγκλα από νέα φύλλα στις άκρες. Αυτό θα δημιουργήσει μια τεράστια σκιά στο εσωτερικό του δέντρου. Τα μήλα που βρίσκονται μέσα δεν θα πάρουν ποτέ χρώμα, θα μείνουν πράσινα και άνοστα. Ένα ξεκάθαρο παράδειγμα είναι ένας οπορώνας, όπου τα δέντρα εξωτερικά φαίνονται περιποιημένα σαν θάμνη, αλλά εσωτερικά δεν υπάρχει ούτε ένα φρούτο. Τον Απρίλιο, ο κανόνας είναι: κάνουμε κυρίως αρέωμα για να ανοίξουμε το δέντρο. Αφαιρούμε τα κλαδιά που φυτρώνουν προς τα μέσα, προς τον κεντρικό κορμό. Θέλουμε τα κλαδιά να ανοίγουν προς τα έξω, σαν χέρια που αγκαλιάζουν τον ήλιο. Τέταρτο δέντρο στον καταλογό μας είναι η ροδακινιά. Εδώ τα πράγματα γίνονται πολύ ενδιαφέροντα. Η ροδακινιά είναι ίσως το δέντρο που απαιτεί το πιο επιθετικό κλάδεμα από όλα. Αν δεν είστε γενναίοι με το ψαλίδι σας, η ροδακινιά θα σας απογοητεύσει. Παράγει φρούτα αποκλειστικά και μόνο σε κλαδιά που δημιουργήθηκαν την προηγούμενη χρονιά. Το παλιό ξύλο είναι πλέον άχρηστο για καρποφορία. Αν αφήσετε το δέντρο ακλάδευτο, θα αρχίσει να βγάζει ροδάκινα μόνο στις ακραίες ψηλές κορυφές, εκεί που βρίσκεται το νέο ξύλο. Το αποτέλεσμα: τα κλαδιά θα λυγίσουν και θα σπάσουν από το βάρος, και εσείς θα χρειάζεστε γερανό για να κόψετε ένα φρούτο. Ο Απρίλιος είναι η ιδανική στιγμή για να παρέμβετε, καθώς τα μπουμπούκια είναι έτοιμα να σκάσουν και βλέπετε ξεκάθαρα τον κόκκινο, φρέσκο φλοιό των νέων κλαδιών. Αυτά τα κόκκινα κλαδιά είναι ο θησαυρός σας. Κάθε χρόνο πρέπει να αφαιρείτε περίπου το μισό από το παλιό ξύλο του δέντρου, αναγκάζοντάς το να ανανεώνεται συνεχώς. Είναι μια διαδικασία συνεχούς αναγέννησης. Ο ιδανικός τρόπος για να διαμορφώσετε τη ροδακινιά τον Απρίλιο είναι το σχήμα ανοιχτού κυπέλου. Ξεχάστε τον κλασικό ψηλό κορμό που πάει ίσια πάνω. Στη ροδακινιά δεν θέλουμε καθόλου κεντρικό άξονα στο εσωτερικό του δέντρου. Φανταστείτε ένα μεγάλο μπολ. Θέλουμε 3 ή 4 γερά κλαδιά να ξεκινούν από χαμηλά και να ανοίγουν προς τα έξω σε γωνία 45 μοιρών. Το κέντρο πρέπει να είναι εντελώς καθαρό, εκτεθειμένο στο φως του ήλιου. Υπάρχει ένας μύθος που φοβίζει τον κόσμο να κόψει το κεντρικό κλαδί, νομίζοντας ότι θα σκοτώσει το δέντρο. Αυτό είναι ψέμα. Κόβοντας το κέντρο, επιτρέπεται στον ήλιο να λούσει κάθε ροδάκινο ξεχωριστά. Έτσι τα φρούτα παίρνουν αυτό το υπέροχο βαθύ κόκκινο χρώμα και γίνονται απίστευτα γλυκά.
Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα επιτυχημένης ροδακινιάς είναι αυτή που στέκεστε δίπλα της και μαζεύετε τα φρούτα χωρίς σκάλα, ενώ το κέντρο της θυμίζει ανοιχτή φωλιά πουλιού. Αυτό ακριβώς πρέπει να στοχεύσετε. Ένα επιπλέον μυστικό για τη ροδακινιά τον Απρίλιο είναι το αρέωμα των ίδιων των ανθοφόρων κλαδιών. Αφού έχετε επιλέξει τα όμορφα κόκκινα κλαδιά της περσινής χρονιάς, θα παρατηρήσετε ότι είναι γεμάτα με αμέτρητα μπουμπούκια. Αν το δέντρο προσπαθήσει να μεγαλώσει όλα αυτά τα ροδάκινα, το αποτέλεσμα θα είναι εκατοντάδες μικροσκοπικά, άνοστα φρούτα, σε μέγεθος καρυδιού. Το δέντρο απλά δεν έχει τη δύναμη να τα θρέψει όλα σωστά. Εδώ πρέπει να παρέμβετε. Κοντίνετε αυτά τα κόκκινα κλαδιά κατά το 1/3. Με αυτόν τον τρόπο μειώνετε τον αριθμό των λουλουδιών πριν καν ανοίξουν. Το δέντρο τώρα θα στείλει όλη του την ενέργεια, τα σάκχαρα και το νερό στα εναπομείναντα φρούτα. Έτσι εξασφαλίζεται ότι το καλοκαίρι θα έχετε τεράστια ζουμερά και πεντανόστιμα ροδάκινα. Σκεφτείτε το σαν έναν μαραθωνοδρόμο που αντί να κουβαλάει 50 μικρά βάρη, κουβαλάει 10 μεγάλα. Η απόδοση του δέντρου αυξάνεται κατακόρυφα με αυτή την απλή αλλά κρίσιμη κίνηση. Το πέμπτο δέντρο που χρειάζεται την προσοχή μας είναι η δαμασκηνιά. Εδώ έχουμε μια περίπτωση όπου το κλάδεμα το χειμώνα δεν είναι απλά λάθος, αλλά μπορεί να αποβεί μοιραίο. Η δαμασκηνιά, όπως και τα άλλα πυρηνόκαρπα, είναι εξαιρετικά ευάλωτη σε μια καταστροφική ασθένεια που ονομάζεται μολυβδίαση. Αυτός ο μύκητας εισχωρεί από τις ανοιχτές πληγές κατά τους κρύους υγρούς μήνες του χειμώνα. Αν κλαδέψετε τον Ιανουάριο, κυριολεκτικά προσκαλείτε τον μύκητα στο δέντρο σας. Ο φλοιός δεν μπορεί να αμυνθεί. Όταν όμως φτάσουμε στον Απρίλιο, τα πράγματα αλλάζουν. Η θερμοκρασία είναι υψηλότερη, ο αέρας πιο ξηρός και το δέντρο βρίσκεται σε φάση ταχείας ανάπτυξης. Έτσι, το φυτό δημιουργεί έναν προστατευτικό ιστό γύρω από την τομή σε χρόνο ρεκόρ. Ο κίνδυνος μόλυνσης μειώνεται στο ελάχιστο. Ένα τρομακτικό παράδειγμα είναι τα δέντρα που τα φύλλα τους γίνονται ξαφνικά ασημένια και μαραίνονται το καλοκαίρι. Αυτό είναι το σημάδι της μολυβδίασης, η οποία συνήθως προήλθε από ένα λάθος χειμερινό κλάδεμα. Τον Απρίλιο, ο πρωταρχικός μας στόχος με τη δαμασκηνιά είναι να ανακουφίσουμε το βάρος της και να δημιουργήσουμε μια ισορροπημένη δομή. Οι δαμασκηνιές τείνουν να παράγουν τεράστιο όγκο φρούτων, τόσο πολύ που τα κλαδιά τους σπάνε συχνά. Φανταστείτε τα κλαδιά να κρέμονται μέχρι το έδαφος, γεμάτα φρούτα που δεν προλαβαίνουν να ωριμάσουν. Για να το αποφύγουμε αυτό, αφαιρούμε εντελώς τα αδύναμα, μακριά κλαδιά που φαίνονται έτοιμα να σπάσουν με το παραμικρό αεράκι. Επίσης, καθαρίζουμε σχολαστικά τον κορμό από παραφιάδες που βγαίνουν κοντά στη ρίζα. Αυτές οι παραφιάδες ρουφάνε όλη τη δύναμη του δέντρου. Υπάρχει ένας μύθος που λέει ότι δεν πρέπει να πειράζουμε καθόλου τα κλαδιά με τα μικρά αγκαθάκια, γιατί αυτά κάνουν τα δαμάσκηνα. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να κρατήσουμε τα υγιή, κοντά κλαδιά, αλλά να τα αραιώσουμε ώστε να μην ακουμπάει το ένα στο άλλο. Ο αέρας πρέπει να περνάει ανάμεσά τους σαν ένα απαλό αεράκι. Το έκτο δέντρο είναι η βερικοκιά. Η βερικοκιά ανθίζει πολύ νωρίς την άνοιξη. Αυτό την κάνει απίστευτα ευάλωτη στους ανοιξιάτικους παγετούς. Πολλές φορές βλέπουμε τα δέντρα γεμάτα λευκά λουλούδια τον Μάρτιο και μετά από ένα κρύο βράδυ όλα μαυρίζουν και πέφτουν. Αν κλαδέψετε τη βερικοκιά σας νωρίς, ενθαρρύνετε την ακόμα πιο πρόωρη άνθηση. Αυτό είναι παιχνίδι με τη φωτιά. Ο Απρίλιος είναι η στιγμή της αλήθειας. Μέχρι τώρα, ξέρετε σίγουρα αν τα λουλούδια επέζησαν. Το κλάδεμα τώρα σας επιτρέπει να δείτε ακριβώς που έχει δέσει ο καρπός και που όχι. Έτσι, δεν ρισκάρετε να κόψετε τα κλαδιά που φέρουν την πολύτιμη σοδιά σας. Φανταστείτε την απογοήτευση του να έχετε κόψει στα τυφλά τα μόνα κλαδιά που τελικά επέζησαν από το κρύο. Ο Απρίλιος σας δίνει την πολυτέλεια της όρασης. Βλέπετε τα μικρά πράσινα βερίκοκα να σχηματίζονται και μπορείτε να οργανώσετε το δέντρο γύρω από αυτά, δίνοντάς τους τον χώρο που χρειάζονται. Η τεχνική για τη βερικοκιά τον Απρίλιο επικεντρώνεται στον έλεγχο του ύψους της. Η βερικοκιά έχει την τάση να πετάγεται γρήγορα προς τα πάνω. Αν την αφήσετε ανεξέλεγκτη, σε λίγα χρόνια τα καλύτερα βερίκοκα θα βρίσκονται 5 μέτρα από το έδαφος.
Πολλοί πιστεύουν τον μύθο ότι ένα ψηλό δέντρο δίνει περισσότερα φρούτα. Η πραγματικότητα είναι ότι ένα ψηλό δέντρο δίνει φρούτα που δεν μπορείτε να μαζέψετε, τα οποία τελικά τα τρώνε τα πουλιά. Ο στόχος μας είναι να κρατήσουμε την παραγωγή χαμηλά, κοντά στα χέρια μας. Τον Απρίλιο κόβουμε τις μεγάλες κάθετες κορυφές ακριβώς πάνω από ένα πλευρικό κλαδί που κοιτάει προς τα έξω. Αυτή η τομή, που λέγεται κόψιμο μεταφοράς, σταματάει την ορμή του δέντρου προς τον ουρανό. Αντί να ψηλώνει, το δέντρο αρχίζει να φαρδένει. Γίνεται πιο κοντό και πιο πλατή, διευκολύνοντας απίστευτα τον τρίγο. Παράλληλα, αφαιρούμε οτιδήποτε αναπτύσσεται κάθετα προς τα μέσα, διατηρώντας το εσωτερικό καθαρό και ηλιόλουστο. Το 7ο και τελευταίο δέντρο της λίστας μας είναι η κερασιά. Η κερασιά είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση, καθώς συνήθως το μεγάλο της κλάδεμα προτείνεται το καλοκαίρι, αμέσως μετά τη συγκομιδή. Όμως, υπάρχει ένα τεράστιο κενό σε αυτή τη θεωρία. Ο Απρίλιος παίζει έναν κρίσιμο ρόλο διαμόρφωσης που το καλοκαίρι δεν μπορεί να αναπληρώσει. Τον Απρίλιο, η κερασιά βρίσκεται σε πλήρη δραστηριότητα. Είναι η ιδανική στιγμή για να παρέμβουμε στα νεαρά δέντρα ή να διορθώσουμε δομικά λάθη στα μεγαλύτερα, χωρίς τον φόβο των χειμερινών ασθενειών, όπως ο βακτηριακός καρκίνος, που αποδεκατίζει τους κερασαιώνες. Ο βακτηριακός καρκίνος λατρεύει το κρύο και την υγρασία. Ανοίγοντας πληγές την άνοιξη, του κλείνουμε την πόρτα. Ένα ζωντανό παράδειγμα είναι τα δέντρα που βγάζουν αυτή την κολώδη ρητίνη από τον κορμό τους τον χειμώνα. Αυτό συχνά οφείλεται σε μολύνσεις από λάθος εποχή κλαδέματος. Ο Απρίλιος μας προστατεύει από αυτόν τον εφιάλτη. Τι ακριβώς κάνουμε στην κερασιά αυτόν τον μήνα? Επικεντρωνόμαστε στο άνοιγμα της στεφάνης. Η κερασιά θέλει άπλετο φως για να κάνει τα κεράσια της μεγάλα, τραγανά και κατακόκκινα. Αν τα κλαδιά είναι πολύ πυκνά, τα κεράσια μένουν μικρά και οχρά. Υπάρχει ένας μύθος ότι πρέπει να αφήνουμε όλα τα κλαδιά για να μαζέψουμε περισσότερα κιλά. Όμως, τα πολλά κιλά από μικροσκοπικά, ξινά κεράσια δεν έχουν καμία αξία. Τον Απρίλιο εντοπίζουμε τα κλαδιά που μεγαλώνουν παράλληλα και διεκδικούν τον ίδιο χώρο και αφαιρούμε το ένα από τα δύο. Επίσης, μειώνουμε το μήκος των πολύ μακριών αδύναμων κλαδιών. Αυτό κάνει τα κλαδιά πιο χοντρά και ανθεκτικά, ικανά να σηκώσουν το βάρος των φρούτων χωρίς να λυγίσουν μέχρι το έδαφος. Σκεφτείτε την κερασιά σαν ένα μεγάλο χωνί που πρέπει να γεμίσει με το φως του ήλιου. Κάθε φύλλο πρέπει να λειτουργεί σαν ένα μικρό ηλιακό πάνελ, μετατρέποντας το φως σε ζάχαρη για τα κεράσια σας. Αλλά περιμένετε, υπάρχει ένα ακόμα δέντρο μπόνους που πολλοί ξεχνούν, αν και δεν είναι ακριβώς δέντρο, αλλά συμπεριφέρεται σαν τέτοιο. Η σικιά. Αν και είπαμε για 7 οποροφόρα, η σικιά αξίζει μια ειδική αναφορά για τον Απρίλιο. Οι σικιές είναι διαβόητες για το πόσο εύκολα παγώνουν οι άκρες τους το χειμώνα. Αν την κλαδέψετε νωρίς, νομίζετε ότι το δέντρο είναι υγιές, αλλά μετά από 1 μήνα ανακαλύπτετε ότι το μισό κλαδί έχει νεκρωθεί από την παγωνιά. Ο Απρίλιος είναι η τέλεια στιγμή. Τα μπουμπούκια ξυπνούν και το πράσινο χρώμα ξεπροβάλλει. Τώρα βλέπετε ξεκάθαρα μέχρι ποιο σημείο έχει φτάσει η ζημιά του χειμώνα. Το μυστικό εδώ είναι να κόψετε όλα τα νεκρά, γκρίζα κλαδιά μέχρι να βρείτε υγιές, πράσινο ξύλο. Αν παραλείψετε αυτό το βήμα, η σαπίλα θα προχωρήσει σιγά σιγά προς τον κορμό, καταστρέφοντας ολόκληρο το δέντρο. Ένα κλασικό παράδειγμα είναι σίκιες που δείχνουν άρρωστες όλο το καλοκαίρι, απλά επειδή δεν καθαρίστηκαν από τα νεκρά μέρη την άνοιξη. Επιπλέον, ο Απρίλιος είναι ο μήνας για ένα μικρό αλλά θαυματουργό τρίκ στη σικιά. Το κορυφολόγημα. Η σικιά τείνει να βγάζει τεράστια μακριά κλαδιά που φτάνουν ψηλά, χωρίς να κάνουν σίκα στα χαμηλά του σημεία. Για να την αναγκάσετε να βγάλει καρπούς, πρέπει να σταματήσετε την τρελή της πορεία προς τα πάνω. Πώς το κάνουμε αυτό? Απλά κόβουμε με το χέρι μας ή με το ψαλίδι το τελευταίο μάτι, την ίδια την κορυφή του κάθε νέου βλαστού. Αυτή η απλή κίνηση στέλνει ένα χημικό σήμα σε όλο το κλαδί. Λέει στο δέντρο: «Σταμάτα να ψηλώνεις και ξεκίνα να βγάζεις σίκα στα πλάγια». Αμέσως, οι πλευρικοί οφθαλμοί ξυπνούν και αρχίζουν να σχηματίζουν καρπούς. Καταρρίπτοντας τον μύθο ότι η σικιά δεν θέλει καθόλου κλάδεμα, βλέπουμε ότι με μια τόσο μικρή παρέμβαση την άνοιξη
Μπορούμε να διπλασιάσουμε ή και να τριπλασιάσουμε την παραγωγή μας, εξασφαλίζοντας γλυκά, τεράστια σίκα που θα απολαμβάνουμε μέχρι αργά το καλοκαίρι. Και εδώ έρχεται η μεγάλη ανατροπή που ελάχιστοι γνωρίζουν. Όταν κλαδεύετε σωστά αυτά τα 7 δέντρα τον Απρίλιο, δεν βοηθάτε μόνο τα κλαδιά και τα φρούτα. Βοηθάτε τις ρίζες. Κόβοντας το περιττό ξύλο, το ριζικό σύστημα του δέντρου έχει πλέον λιγότερο όγκο να θρέψει. Αυτό του δίνει τον χρόνο και την ενέργεια να απλωθεί πιο βαθιά στο χώμα, αναζητώντας νέες πηγές νερού και θρεπτικών συστατικών. Το δέντρο γίνεται πιο ανθεκτικό στην ξηρασία του καλοκαιριού. Αυτό είναι το απόλυτο μυστικό της επιβίωσης και της υπερπαραγωγής. Συνοψίζοντας, είδαμε ότι το κλάδεμα του Απριλίου δεν είναι καταστροφή, αλλά η μεγαλύτερη ευλογία για τα δέντρα σας. Αποφεύγετε τις ασθένειες, κατευθύνετε την ενέργεια ακριβώς στα φρούτα και βλέπετε ξεκάθαρα τη ζημιά του χειμώνα. Μην αφήνετε τους μύθους να καταστρέφουν τη σοδιά σας. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο. Αν σας φάνηκαν χρήσιμες αυτές οι πληροφορίες, παρακαλώ κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε το like και βοηθήστε μας να μεγαλώσουμε την παρέα μας. Και τώρα, θέλω να ρωτήσω εσάς. Ποιο από αυτά τα δέντρα σας έχει δυσκολέψει περισσότερο και τι λάθος πιστεύετε ότι κάνατε στο παρελθόν? Γράψτε μου στα σχόλια και θα χαρώ να σας απαντήσω.